τους επέλεξε? Γιατί τους πίστεψε. Ακόμα και όταν του λέγανε ότι λεφτά υπάρχουν. Συμφωνώ ότι έπεφτε σε μια παγίδα. Γιατί να πέσει σε παγίδα? Είναι τόσο βλάκας ο ελληνικός λαός. Υπάρχει μια ξετσιποσιά χωρίς προηγούμενο. Καλά. Δεν είναι Όταν λοιπόν εξελέγεται να εφαρμόσει μια σοσιαλιστική πολιτική και εφαρμόζει τα αυτιά στους πολίτες, οι πολίτες. Δεν χαϊδεύω. Κοίταξε, και οι πολίτες πλανώνται. Έτσι, πολλές φορές. Και δυστυχώς μέχρι τώρα αυτό απέδειξε η ιστορία. Αλλά αυτή τη φορά είναι χωρίς προηγούμενο. Να βγαίνει μια κυβέρνηση να εφαρμόσει μια υποτίθετη σοσιαλιστική πολιτική, να λέει λεφτά υπάρχουν και μέσα σε ένα ελάχιστο χρονικό διάστημα να μας οδηγεί μέσα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο την ώρα που ο ίδιος το αποκήρυσε ο κ. Παπανδρέου. Μάλιστα. Εκτός όμως από αυτά τα κόστη, έχουμε και κάποια άλλα κόστη. Κόστη τα οποία αφορούν όχι τις τηλεφωνικές υποκλοπές της ΕΕΠ βέβαια, αλλά τις τηλεφωνικές συνομιλίες κυβερνητικών παραγόντων, τις οποίες τις πληρώνουμε πάρα πολύ αλμυρά και τις πληρώνουμε από την τσέπη μας. Και ξέρετε ποιες είναι αυτές? Να σας διαβάσω ευθύς αμέσως και να σας δείξω. Δείτε λοιπόν εδώ πέρα. 60.000 ευρώ για τα τηλέφωνα των ανθρώπων του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου στη Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης. 9.770 είναι εδώ για υπεροριακή απασχόληση που συνεχίζεται σε καταιγιστικό ρυθμό στη Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης, δηλαδή στο γραφείο του κυρίου Πρωθυπουργού της χώρας. Έτσι. Άλλο το πολιτικό του γραφείο, προσέξτε εδώ πέρα, υπάρχει διαχωρισμός. Άλλο το πολιτικό γραφείο, άλλο η Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης. Ειδικό άσχετος φορέας είναι αυτός. Πληρώνουμε δηλαδή double φας και για τις δύο αυτές υπηρεσίες. 16 Τρίτου 2011. 7.680. Για την πληρωμή υπεροριακής απασχόλησης πάλι. Σύνολο για υπερορίες 17.450. Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης. Πάμε παρακάτω. Για να συνεχίσουμε. Γιατί το γαϊτανάκι εδώ δεν έχει τελειωμό. Για να καταλάβετε πού πηγαίνουν τα λεφτά μας και πού φεσώνεται το έλλειμμα του δημοσίου τομέα. Πραγματοποίηση. 60.000 δαπάνης ύψους 60.000 ευρώ για παροχή τηλεπικοινωνιακών υπηρεσιών. Βασίλη, Παύλο, πόσα λεφτά πληρώνει σπίτι σου στο τηλέφωνο? Λίγο. Πόσο? Γύρω στα 60-70 ευρώ. Το πάγιο περισσότερο. Στο γραφείο πόσο πληρώνεις? Σίγουρα περισσότερα. 150-200 ευρώ. 300 σου βάζω. 400 σου βάζω εγώ. Τα 60.000 ευρώ. Στο λέω γιατί είσαι επαγγελματίας. Κάνεις χρόνια αυτή τη δουλειά. Πού μπορεί να πηγαίνουν? 60.000 ευρώ είναι πολύ μεγάλο ποσό. Κοιτάξτε να δείτε, όλοι αυτοί οι οποίοι εργάζονται σε τέτοια γραφεία και πληρώνουν τους λογαριασμούς κάποιοι άλλοι, και όταν αυτοί οι άλλοι είναι ο ελληνικός λαός, σίγουρα δεν φίδονται των κλήσεων και πάρα πολύ εύκολα προχωρούν σε τέτοιες καταχρήσεις. Είναι σωστό να επισημάνουμε τέτοιες καταχρήσεις, αλλά είναι σίγουρο ότι θα πρέπει να ξέρουμε ότι για να λειτουργήσουν σε ένα τέτοιο επίπεδο οι ηγεσίες χρειάζονται και υπάρχουν δαπάνες. Σίγουρα όμως θα πρέπει αυτές οι δαπάνες να περιορίζονται και θα πρέπει να δίνουν το καλό παράδειγμα τέτοιες εποχές που η ελληνική κοινωνία περιορίζονται μόνο εκεί που θέλουν. Εκεί που δεν θέλουν δεν περιορίζονται. Αυτό λέω. Για κοιτάξτε πως έχουν κόψει τις υπερορίες στους αστυνομικούς που υποτίθεται ότι κινδυνεύουν, που όχι υποτίθεται, που κινδυνεύουν, αλλά στο γραφείο βέβαια του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Επικρατείας και των άλλων υπουργών βεβαίως είναι επικίνδυνο το επάγγελμα που κάνουν και πρέπει να παίρνουν υπερορίες. Οι αστυνομικοί δεν είναι επικίνδυνο το επάγγελμα και τους έχουν πεξοκόψει και τις υπερορίες και τα επιδόματα. Έχουν θαυμάστριες από τα ταξίδια στο Κατάρ και στη Νέα Υόρκη, Στέφανε. Ναι. Και χρειάζεται να έρχονται στην Ελλάδα να παίρνουν τηλέφωνο πίσω. Δεν μπορεί θαυμάστρια. Κάτι ξέρεις εσύ για να το λες αυτό. Και ειδού και το συμπέρασμα. Κάτι ξέρεις για να το λες. Και εκεί το τηλέφωνο να πάρεις στη Νέα Υόρκη είναι σαν να μιλάς με στο 090. Ξέρεις κάτι παραπάνω για να μας πεις? Δεν μπορώ να πω παραπάνω. Εγώ απλώς να σημειώσω, κύριοι, για να πάμε σε ένα λεπτό σε διαφημιστικό διάλειμμα και 2-3 σχόλια που μας στέλνει ο κόσμος, που είναι για μια ακόμα φορά αρκετά. Ο Πάγκαλος μόνος του έχει τη βουλευτική έδρα. Δεν τον ψήφισαν κάποιοι ομοίοι του? Γιατί αυτούς τους έχεις στο απειρόβλητο? Καλά. Συγγνώμη αγαπητέ Δημήτρη, δεν άκουσες νωρίτερα τι είπα? Δεν ξέρεις καλά ελληνικά? Εγώ τους έχω στο απειρόβλητο. Δεν τους έχω χαϊδέψει ποτέ τα αυτιά τους. Έχουν υλοποιήσει το ξεπούλημα της Ελλάδος και την καταστροφή της. Άλλος τηλεθεατής. Δυστυχία, πόνο, θλίψη, οργή και ντροπή για την εθνική μας κατάπτωση. Άλλος τηλεθεατής. Δεν προσφέρουν τίποτα αυτοί οι τρεις κύριοι. Αντιθέτως μας έχουν κάνει τεράστια ζημιά και πρέπει να εξαφανιστούν ταχύτερα, αλλιώς θα μας φάει το μαύρο σκοτάδι. Συνεχίστε, να σε καλά Βαγγέλη. Καλά έκανε και έδιωξε τους φωτορεπόρτερ ο Πάγκαλος, να το ακούσουμε και αυτό.
Αυτό είναι το απόλυτο κορμί. Όχι κοκκίνου. Ο δε Δαραβίγκας είναι σαν τον Σποκ. Αντιπαγκαλικός, αντιδαραβιλικός. Εγώ τα διαβάζω όλα. Και ένα ακόμα, θα διαβάσουμε κάποια ακόμα. Όχι για τον Δαραβίγκα, αλλά σχόλια. Σταματήστε πια. Φράκαρε το υπολογιστής. Μου αρέσει που λέγανε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα ανταγωνιστεί την Αμερική και την Κίνα. Και τελικά έγινε τσιράκι της Αμερικής. Όσο για τους πολιτικούς, εδώ πέρα ποτέ δεν τους ψήφισα γιατί ήξερα τι λαμόγια είναι. Φιλικά, Σπύρος. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα από Λάρισα. Καλησπέρα, αγαπητέ φίλε από Λάρισα. Προφανώς μας παρακολουθείς από το διαδίκτυο. Κύριε, δεν τους ψηφίσαμε. Ιδού η απόδειξη. Πρώτον, ο κύριος Παπακοσταντίνου είναι εξοκοινοβουλευτικός. Δεύτερον, ο κύριος Δούτσας είναι εξοκοινοβουλευτικός. Η κυρία Μπιρμπίλη είναι εξοκοινοβουλευτική. Ο κύριος Παμπούκης είναι υπουργός επικρατείας, εξοκοινοβουλευτικός. Ο πρώτος στη τάξη υπουργός, ο κύριος Ραγκούς, διορίστηκε από τον κύριο Παπανδρέου επικεφαλής στο ψηφοδέλτιο επικρατείας και ο υπουργός πολιτισμού, ο κύριος Γερουλάνος, είναι επίσης διορισμένος στο ψηφοδέλτιο επικρατείας. Ποιο είναι το κοινό γνώσμα όλων αυτών? Πρώτον, όλοι είναι προσωπικοί φίλοι του κύριου Παπανδρέου. Δεύτερον, ουδής εξ αυτών εκλεγμένος απευθείας από τον ελληνικό λαό. Δηλαδή, όλοι είναι διορισμένοι. Δεν θυμάμαι άλλον πρωθυπουργό να κυβερνά την Ελλάδα με μια παρέα φίλων του. Και με αυτά κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε, σοβαρές αποκαλύψεις που για πρώτη φορά βλέπουν το φως της δημοσιότητας για την εξάρθρωση του μεγάλου κυκλώματος στα πρότυπα των εξαρθρώσεων από την Ιταλική αστυνομία της εγχώριας μαφίας με νονούς, μπράβους και υπαλλήλους της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, οι οποίοι κατά τη δικογραφία στείνανε δίκες με πιασμένους δικαστές. Διαφημίσεις. Contra Channel. Κόντρα σε όλους, κόντρα σε όλα. Είναι κοντά σας για να πει την αλήθεια που όλοι την κρύβουν. Τώρα που η αγορά φουλιάζει και οι επιχειρηματίες δεν μπορούν να διαφημίζονται στα μεγάλα κανάλια, η λύση είναι μόνο μία. Να διαφημιστείτε στο Contra Channel. Έχει φθηνό τιμολόγιο και η διαφήμισή σας θα πιάσει τόπο. Ρωτήστε όσους διαφημίζονται σε εμάς για να σας πούν πόσο μεγάλη διαφημιστική δύναμη έχουμε. Contra Channel. Κόντρα σε όλους, κόντρα σε όλα. SOS εκπέμπουν οι γιατροί δημόσιας υγείας για το νερό που πίνουμε και επισημαίνουν χλώριο, μόλιβδος, αμίαντος, χλωροφόρμιο, καρκινογόνοι υδρογονάνθρακες, ζυζανιοκτώνα, περιέχει το νερό της βρύσης που πίνουμε πανελλαδικά και προκαλούν μη αναστρέψιμες βλάβες στην υγεία. Η Center εισαγωγική με το φίλτρο νερού Olympus δίνει τη λύση. Γιατί, όπως πιστοποιούν 3 αναγνωρισμένα ευρωπαϊκά χημικά εργαστήρια, το φίλτρο νερού Olympus κατακρατά χλώριο, ίνες αμιάντου, μόλιβδο και άλλα βαριά μέταλλα. Επίσης, όπως πιστοποιεί το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, κατακρατά 100% σαλμονέλα, τύφο, κολοβακτηρίδια εντερικής προέλευσης, σταφυλόκοκκους, εντερόκοκκους και άλλα. Δείτε και αυτό το βουρκόνερο της φιάλης. Ήρθε στα ποτήρια μας πεντακάθαρο. Γι' αυτό η Ξένια θα το πιει στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Και τώρα η απίστευτη προσφορά της Center εισαγωγικής. Δίνουμε εντελώς δωρεάν έναν αριθμό φίλτρων νερού Olympus αξίας 350 ευρώ, πληρώνοντας μόνο 58 ευρώ. Την αξία δηλαδή της πρώτης ανταλλακτικής φύσικας. Και όποιος προλάβει. Επισκεφτείτε μας ή τηλεφωνήστε να το στείλουμε στο σπίτι σας.
Σέντερ εισαγωγική. Αθήνα, Βερανζέρου 40, Ομόνια. Αχαρνές, Λεωφόρος Καραμανλή 87. Η ενημέρωση απέκτησε την δική της ταυτότητα. Κόσμος Σαββατοκύριακο. Ένας κόσμος, μια ιδεολογία. Με τις υπογραφές των Παντελή Μαραβέλια, Φώτης Χιούμπουρα, Αθανάσιου Παπανδρόπουλου, Μιχάλη Κοτσάκου, Σοφίας Μητσοπούλου και άλλων 20 αρθρογράφων. Για να αισθάνεσαι Έλληνας Ευρωπαίος πολίτης. Πάρε τον κόσμο στα χέρια σου. Κάθε Σάββατο στα περίπτερα. Αυτή την Κυριακή με τη Real News, οι σημαντικότεροι Έλληνες ερμηνευτές στα τραγούδια της αξεπέραστης Λίνας Νικολακοπούλου. Μην χάσετε το 4ο CD. Μαζί, ο Αστραπόγιανος με τον Νίκο Πούρκουλο. Η θρυλική σύγκρουση με τους Τσιπρικάδες αμέσως μετά την απελευθέρωση από τους Τούρκους. Και ιδέες και λύσεις για το σπίτι. Το περιοδικό με όλες τις νέες τάσεις της διακόσμησης. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Χρυσά κομμάτια από 4 δεκαετίες. Gold. Just a kiss, just a kiss. I have lived. Τα best of the best του Compact Disc Club. Woke up on a good day. Gold. Μόνο επιτυχίες. Τα καλύτερα από τις 100 πρώτες κασετίνες. Gold. 146 θρυλικές μπαλάντες σε 8 CD. 2 κασετίνες τώρα στη νέα τιμή των 69 ευρώ. Gold. Με τη γνωστή ποιότητα του Compact Disc Club. Αποκλειστικά στο 6888 888. Μία ώρα πτάσματα για να πάμε στη Τζιζ και βλέπεις οι συνάδελφοί μου να το θίξουν. Το αποφεύγω με ένα σήμα που κανέναν και με όλους από αυτούς που τους βλέπω στο κατηγορητήριο της μεγάλης υπόθεσης που σύμφωνα με την αστυνομία εξανθρώθηκε και αφορά την ντόπια, την εγχώρια μαφία, όπως την έχει βαφτίσει η αστυνομία. Με μερικούς από αυτούς έχω μιλήσει στο παρελθόν. Και δεν θα εκπλαγώ αν δω και το όνομά μου μέσα στις λίστες με τις περίφημες υποκλοπές της ΕΕΠ, αλλά ο δημοσιογράφος είναι υποχρεωμένος να βάζει τη μύτη του παντού και να ρωτάει. Κυρίες και κύριοι, θέλετε την άποψή μου. Εγώ δεν πιστεύω σε όλα όσα μας σερβίρει η αστυνομία. Και το έχω αποδείξει και με τη γραφή μου και με το λόγο μου. Έχω μεγάλη δυσπιστία στα αστυνομικά όργανα. Και έχω μεγάλη δυσπιστία στους παράνομους ρουφιάνους. Και θα αποδειχτεί σε λίγο αυτό που λέμε. Γιατί περίπου 40 με 50 άτομα από το σώμα της ελληνικής αστυνομίας εικάζεται ότι είναι επίορκοι και ενδυνάμει διεφθαρμένοι. Οι οποίοι έκαναν εξυπηρετήσεις στα πλοκάμια της μαφίας. Το αν υπάρχει μαφία στην Ελλάδα ή όχι, αυτό μπορεί να μας το πει καλύτερα και ο κύριος Σαράκης, ο οποίος είναι εδώ, και ο κύριος Χίτος βέβαια. Εγώ ένα πράγμα θα πω για να ξετυλίξουμε σιγά σιγά αυτό το κουβάρι και να δούμε ποιες είναι οι πολιτικο-οικονομικο-κοινωνικές διαστάσεις αυτής της ιστορίας και όχι τόσο οι αστυνομικές διαστάσεις. Δηλαδή, με λίγα λόγια, από όλα αυτά που έχετε διαβάσει κύριε Σαράκη, και αν δεν κάνω λάθος είστε και συνήγορος μερικών εκ των κατηγορουμένων που θα κληθούν να δώσουν λόγο στην ελληνική δικαιοσύνη. Έχουμε να κάνουμε με ένα μεγάλο κύκλωμα ή έχουμε να κάνουμε με κάτι το οποίο είναι επίφαση εξάρθρωση κυκλώματος για να πάει η αστυνομία πονηρά και περίεργα κατευθείαν στην υπόθεση τρομοκρατίας.
Κύριε Χιώρη, η άποψή μου είναι η εξής. Ότι η ελληνική αστυνομία πράγματι έχει σημειώσει μια σημαντική επιτυχία σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση του εγκλήματος στην Αθήνα και σε άλλες περιοχές της Ελλάδος. Είμαι όμως το ίδιο σίγουρος ότι σε αυτή τη δικογραφία η οποία σχηματίστηκε